σε μια μακρινή χώρα που λεγόταν Γραμμοπολί, μας στείλευε ένας μισητός άρχοντας, ο Απαρτήλαος Όπλιος ο πρώτος. Τι μήνα έχουμε, Ιούνιο, ακόμα, και πού είναι η κόρονα τον Ιούνιο, ανάτι τη βλέπω. Πού ήταν πετραδάκια, πού ήταν ρουμπίνια, πού ήταν ζαφύρια, τι φτώχεια είναι αυτή. Επιτρέπεται εγώ, Αρπατήλαος ο πρώτος, ο βασιλιάς της Ουρανούπολης, να φοράω την κορώνα μου με τόσους λίγους λίθους, τους ηλίθιους. Τι κάνουν εκεί κάτω στα αρχεία, η χαμένη πήκοή μου, δεν πελιάζουν. Έκατσε στο γραφείο του, πήρε το αγαπημένο του κορακί στο φτερό και άρχισε να γράφει νόμους, έτσι να δουλεύουν όλοι ασταμάτητα. Καταργούνται οι γιορτές. Τα διαλύματα στο σχολείο. Τα πανηγύρια. Τι άλλο. Α! Οι Κυριακές από σήμερα αλλάζουν όνομα και βαφτίζονται προδευτέρες. Έτσι δεν θα ξεχωρίζουν από τις κανονικές δευτέρες. Όμως για να μην το ξεχάσω πρέπει να γράψω ότι όσοι συλληφθούν να χορεύουν και να τσουγκρίζουν κόκκινα αυγά και να μην πηγαίνουν τις προδευτέρες στο σχολείο, θα φυλακίζονται αμέσως. Τώρα που είπα φυλακές, πρέπει να φτιάξω φυλακές, επειδή έχουν γεμίσει όλες. Πρέπει να φτιάξω φυλακάρες, έργα αποδομής, έργα ανάπτυξης, να πάρουν τόπο τα λεφτά των φορολογούμενων. Λίγο το πρόστιμο από το λόξιγκα, λίγο το πρόστιμο από το φταίνισμα, λίγοι φουσκωμένοι λογαριασμοί του νερού. Πρέπει να βάλω το έργο σε επιδότηση και δεν πρέπει να κάνω πολλές πατάλες. Όμως για να μην το ξεχάσω πρέπει να γράψω ότι πού είναι το καρακί στο φτερό μου, διάταγμα. Από σήμερα όλα τα σχολεία και οι παιδικές χαρές καταργούνται και στη θέση τους θα χτίσουμε πέτρινες φυλακές. Όπως λέει η παροιμία, κλείνει ένα σχολείο, ανοίγει μια φυλακή. Όμως, για να φτιάξει φυλακές χρειάζονται λουκέτα και σηματοπλέγματα. Πού θα τα βρίσκε. Όμως, το πανούργο μυαλό του βρήκε τη λύση. Οι ανθόκηποι στα πάρκα θα επιπολούνται. Οι λαχανόκηποι θα ραντίζονται και θα ξεραίνονται. Στη θέση τους, εργοστάσια μπουκετών και πλεκτήρια σηματοπλεγμάτων. Όχι, παίζουμε! Ουφ, κουράστε με αυτή την νομοθεσία! Πάω να δω τι κάνουν οι χαμένοι πήκοοί μου! Μπα, τι βλέπω! Πατάτες, τηγανιτές, ροδοκόκκινες! Σπαρταριστή, τσιπούρα! Φρουρί, γρήγορα στα δίκτυα του ψαρά! Να καταχεθεί η τσιπούρα και οι πατάτες τηγανιτές! Μόνο οι άρχοντες πρέπει να τρώνε, όχι χαμένοι πήκοοί μου! Τέτοιους φοβερούς και απέσους νόμους είχε ο Απαρτήλαος. Και οι τελέποροι, οι ουρανοπολίτες, ό,τι κι αν κάναν δεν μπορεί. Κάποιοι θα παραβίαζαν. Είναι κανείς ραμπορεί που όλοι τον αντιπαθούσαν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν μ' αγαπάνε οι πήκοοί μου. Για φώναξέ μου τον Τύλιο, τον Ξεφτύλιο, τον υπασπιστή μου, τον Βουλίμιο, τον Βλήμα, τον αρχηγό της φρουράς μου και τη Σαββηλία Βρεστελιέ την αρχιμάχησα του παλατιού. Αμέσως μεγαλειότατε. Τύλιος και Φτύλιος, ο υπασπιστής σας εξοχότατε. Τα σέφη μου πάλι χρωμημένε. Καλώς τον Τύλιο, πέρασε. Βουλίμιος Βλήμας, αρχηγός της φρουράς. Εσφαιρίζω, αρχοντά μου. Τι συμβαίνει, μήπως εκδηλώθηκε καμία εξέγερση? Να φέρει το στρατό, να την πνίξει στο αίμα. Όχι, Βουλίμιε, δεν συμβαίνει τίποτα. Πέρασε και θα σου πω. Σαββηλία Βρεσελιέ, αρχιμάγισσα του παλατιού. Χαιρετώ σε βασιλιά μου, τι τρέχει, μήπως δεν αισθάνεσαι καλά, μήπως δεν θα σου φτιάξω κανένα μαγικό φίλτρο. Όχι, όχι, Σαββηλία, μην ανησυχείς, δεν σε ήθελα γι' αυτό, σας κάλεσα όλους εδώ, γιατί κάτι με απασχολεί τώρα τελευταία. Την αρχοντά μου. Τι σ' απασχολεί. Τι είσαι ανήσυχος.
Μπορείτε να με εξηγήσετε γιατί δεν με αγαπάνε η πίκοή μου. Έχω βγάλει πάνω από 50 νόμους που ορίζουν πως πρέπει να με αγαπάνε μέχρι σκασμού. Αλλά αποτέλεσμα δεν βλέπω. Αστείευεστε και βέβαια σας αγαπάνε, σας λατρεύουν. Και τότε γιατί μου ρίχνουν επανανόχλουδες οι πύλοι και σπάω τα μούτρα μου όταν θέλω να βγω έξω από το παλάτι, γιατί... Ίσως νομίζω πως σας αρέσει το πατινά. Αχά τα ψέματα, αν και δεν θα έπρεπε. Δεν σας αγαπάνε μεγαλειοτάτε. Και θα σας εξηγήσω το γιατί. Για λέγε. Δεν σας αγαπάνε επειδή τα βράδια ονειρεύονται. Και τι σχέση έχει αυτό. Έχει και βραέχει, βλέπει αδεσμένους λαχανόφυπες, τούρτες, πυροτεχνήματα, πανηγύρια και τα συγκρίνματα, σύρματοπλέγματα και τα λουκέτα που βλέπουν στο ξύπνι τους. Και κανείς δεν απορεί που τα βάζουν μαζί σας. Μεγάλος πύλος στο όνειρο, κάτω ονειράκια, τόσα δά που δεν σου γεμίζει το μάτι, που δεν έκανε φορά, που δεν στα τη φωτιά και γίνονται σύφρονες λέλαπα και κάνουν το κόσμο άνω κάτω. Εσείς τι έχετε να προτείνετε? Μόνο τους θερήσετε από τα όνειρα, τότε θα συχάσετε. Προτείνω να βάλετε ένα νόμο που θα απαγορεύει ευθύνα τα όνειρα και εγώ θα αναλάβω την εφαρμογή του. Θα αρμανώ στα ονειρικές της πολίες, το σπάνε τις πόρτες από τα σπίτια και θα περιποιούνται όσοι παραβαίνουν τον νόμο. Εγώ προτείνω να βάλουμε ονειρικά παρκόμετρα δίπλα στα κρεβάτια και να φορολογούμε όποιους ονειρεύονται. Έτσι δεν θα τους υφέρει να ονειρεύονται και θα τους κοπεί αυτήν την κακιά συνήθεια. Εσύ Σαμπηλία, τι λες? Λέω ότι τα μέτρα που προτείνουν οι εκλεκτοί συνάδελφοι είναι σοφά, αλλά είναι αφάρμοστα. Το πρόβλημα τα όνειρα είναι ότι δεν υπακίνονται εύκολα σε έλεγχο. Τα όνειρα είναι κρυμμένα πίσω από το μέτωπο, πίσω από τις ρητίδες βαθιά, πολύ βαθιά, μέσα στα κεφάλια. Εγώ θα πρότεινα να τους σπάσουμε τα κεφάλια, αλλά δεν το πρότεινω. Γιατί ποιος θα πληρώνει τους φόρους, ποιος θα σκάβει τα νουζορυχεία και ποιος θα πλέκει σειρμοπλέγματα. Δηλαδή δεν γίνεται τίποτα! Πώς δεν γίνεται? Άμα έχεις κακή θέληση, όλα γίνονται! Δώστε μου λίγο χρόνο και θα σας φτιάξω εγώ μια κατοχθόνια εφαίρεση. Θα παλέψει μια για πάντα όλα τα όνειρα των υπηκών σας! Μια εβδομάδα σου αρκεί! Όχι, το κακό πράγμα αρχεί να γίνει. Κακή εφαίρεση δεν είναι εύκολη υπόθεση. Χρειάζεται χρόνο, σκέψη και έμπνευση. Πόσο χρειάζεται? 7 εβδομάδες και 7 ολόκληρες μέρες. Να τις κάνουμε 6. Όχι, σε 7 εβδομάδες και 7 μέρες έχω την εφαίρεσή μου. Τα πέτρα της πείνας.
επιτέλους την αίθουσα του θρόνου. Τι δούμε, χαλιοτάτε, η εφαίρεσή μου! Τι είναι αυτό! Αυτό είναι ένα από τα συνηθισμένα βασιλάρια! Με κοροϊδεύει, Σαμπριλία! Ποτέ δεν θα μπορούσα να κοροϊδέψω ένα βασιλιά σαν και εσάς, μεγαλιοτάτε! Δεν είναι ένα συνηθισμένο μαξιλάρι. Έτσι φαίνεται, αλλά τα συνηθισμένα μαξιλάρια έχουν πούπουλα. Και αυτό τι έχει? Πάντως όχι πούπουλα. Και τι? Θέλετε να σας πω? Άντε λέγε, μας έπιξε. Έχει ουρά καλικάντζαρου. Έχει φύγει από τη θάλασσα της λήψης. Έχει πουκάμισο σιάς, φαρμακερίς και ανάσα καταδότη. Έχει στάχτα από κλώσπι το καμένο. Όσο τη μαξιλαροθήκη είναι ραμμένη από χέτι ευνιασμένο αλλά καταλάβατε μεγαλιοθάτε. Όποιος κοιμάται σε αυτά τα μαξιλάρια βλέπει μόνο εφιάλτες, φρουτούς, αποτρόπες, απέσους εφιάλτες. Και έτσι η καθημερινή του ζωή θα φαίνεται σαν παράδεισος. Και θα βλέπει εφιάλτες, θα τους τυρανούν τα βράδια και με αυτόν τον τρόπο δεν θα σας ενοχλούν. Περίφημα! Τώρα θα βάλω μπροστά τη μάνα τη παραγωγή μαζικής εφεύρεσης για κάθε έναν πολίτη. Έτσι θα μάθουν να μ' αγαπάνε. Αλλά πρωτού φύγεις, έλα γονάτισε εδώ. Γιατί? Για να σε παρασημαφορήσω με το παράσημο καταρχών των υπταγμάτων. Και τεράστια φορτηγά κουβαλούν τα ακριβοπληρωμένα δισεύρετα υλικά από τα πέραντα του κόσμου. Τσουβάλια φύκια από τη θάλασσα της λήψης, κυβότια πουπουλιών από το φαλακρό βουνό, παγκάνες σκορπιών από την κόκκινη έρημος και όλα τα χρειαζομένα, οι φλουροί πέρα από την απέραντη της Αυριλίας. Δούλευαν επιρορίες και σε μια εβδομάδα όλα θα ήταν έτοιμα. Άθρο πρώτο, όλα τα μαξιλάρια της Ουρανούπολης κατάσχονται. Άρθρο δεύτερο, θα διανεμηθούν στο πληθυσμό εντελώς δωρεάν καινούργια μαξιλάρια. Αυτό αποδεικνύει η στοργή, τη μεγαλοφροσύνη και τα περιόριστο ενδιαφέρον των πατήλων σόπλιου για το λαό του. Άρθρο τρίτο, όνειρα γλυκά.
χαιρετώ, είχατε βγει για επιθεώρηση. Ναι, τι λυπαθιστή μου, είχα πάει μέχρι στο ρηχεία και στα πλήκτρα σημοτοφλεγμάτων. Είμαι πολύ χαρούμενο, επειδή είπε η κοή μου υδροκοπούστη δουλειά, χωρίς να φέρουν αντίρρηση. Και ακόμα πιο χαρούμενο είναι όταν με βλέπουν, γονατίζουν και προσκυνούνε. Έτσι κατάλαβαν πόσο καλός και ευγενικός είμαι απέναντί τους. Ταύλι, δεν έχουν δουλειά σήμερα. Δεν θα συλλάβουμε κανέναν ύποπτο. Δεν θα μαζέψουν μπανανόπλουδες. Δεν θα ετοιμάσουμε κομπρέσια τα κόρμπαλα του αρπατήλαου. Ας έμπεσε. Ας είδε καλά τα ελφιατικά μαξιλάρια. Από όταν ξεκίνησαν να τα χρησιμοποιούν τα κοτανίδια, βρήκαμε την ησυχία μας. Κανείς δεν διαμαρτυρείται όταν του παίρνουμε το βιό του. Τέρμα διαμαρτυρίες. Σπουδαία φεύρεις τα μαγικά μαξιλάρια. Σπουδαία, δεν λες τίποτα. Με τέτοιες εφευρέσεις πάει μπροστά ο τόπος. Thank you.
ανακάλυψα κάτι πολύ φοβερό. Ξέρετε γιατί βλέπουμε όλοι μας κατεβαδεφιάλτες? Γιατί? Νομίζω συνωμοσία το αρπακύλο σόμπλι. Ναι, είχα πάει μια βόλτα στη γέφυρα για να δω τη μοναδική ανθισμένη παπαρούνα. Είδα φρούς στο αρπακύλο που είχαν πάει για την καταστρέψη. Α, τι κρίμα! Κρυφτήκα λοιπόν για να μην μιλούνε και τους άκουσαν συζητούν. Ξέρετε τι έλεγαν? Τι? Έλεγαν, όταν πατήλα ο Σόμπλιος έβαλε τη μάχη σαν τη Βρυσελιέ να φτιάξει αυτά τα μαξιλάρια, τα οποία μας μοίρασε, που μέσα τους περιέχουν πολλά και οδαστικά πράγματα. Τα μαξιλάρια μας είναι καταραμένα. Τα έφτιαξαν για να μας κλέβουν τα όνειρά μας. Να μην έχουμε ελπίδα για το μέλλον, για να μην φανταζόμαστε το μέλλον, για να μην γελάμε. Δεν μπορώ να βλέπω τέτοια όνειρα. Κουράγιο παιδί μου, με τα κλάματα δεν βγαίνει τίποτα. Ας προσπαθήσουμε λίγο ακόμα. Δεν μπορεί, κάτι θα καταφέρουμε. Έχω μια ιδέα, ξέρω τι πρέπει να κάνουμε. Τι πρέπει να κάνουμε? Να μην κοιμόμαστε το βράδυ στο κρεβάτι μας. Δεν είναι μια άσχημη ιδέα. Να κοιμόμαστε στην μπανιέρα. Δοκιμάσουμε. Δεν έχουμε και τίποτα. Καλημέρα σας, παιδιά! Καλημέρα σας, κύριε! Τίποτα δεν άλλαξε, κύριε, εκτός από ότι σμιγώθηκα μέσα στην πανιέρα. Έστασε η βρύση επάνω στο κεφάλι μου. Γιατί δεν δυνατούμε, κύριε, να βλέπουμε πιάτες? Ποιος ξέρει, φαίνεται ότι τόσο καιρό κοιμόμαστε και φυσικά με ξυλάδια και ξεσυνηθίσαμε να βλέπουμε ωραία όνειρα. Κακά τα ψέματα, ίσως πρέπει να το πούμε απόφαση. Πώς δεν υπάρχει πια ελπίδα? Πώς δεν υπάρχει, αφού η μάχη Σαφιλία Βρυσελιέ μπόρεσε να φτιάξει εφιαλτικά μαξιλάρια από όλα τα συχαμεράκια προχρηστικά του κόσμου. Μπορούμε να φτιάξουμε κι εμείς αντιεφιαλτικά μαξιλάρια από όλα τα όμορφα, τα χαρούμενα και τα παρήγορα του κόσμου. Μπράβο, Μαργαρίτα. Πολύ καλή ιδέα. Νομίζω ότι έχεις δίκιο. Μπράβο. Ναι, καλά τα λέει η Μαργαρίτα, αλλά πώς να τα φτιάξουμε τέτοια μαξιλάρια, αφού τα όμορφα, τα χαρούμενα, τα θαυμαστά έχουν εξαφανιστεί από τη χώρα μας. Τα έχουν αρπάξει ο Αρπατήλος και η παρέα του. Στο δοκιμάσουμε, δεν χάνουμε και τίποτα. Βάλτε τα δυνατά σας, ψάξτε παντού. Δείτε ότι όμορφο υπάρχει και φέρετε το εδώ, αύριο το πρωί, το γνώσιο σώμα. Μη σας πάρω χαμπάρι, φρύω το Αρπατήλα, όλες χαθήκατε. Thank you.
παιδιά. Καλημέρα σας, κύριε. Τι έγινε με εκείνο που λέγαμε? Α, κύριε, όλοι ψάξαμε από εδώ και από εκεί, σε κάθε απόμερη γωνιά, σε κάθε μυστική κρυψώνα. Μπράβο, παιδιά μου. Και τι βρήκατε? Εγώ βρήκα στη γωνιά του ξεχασμένου σιταριού, λίγο χαρτοπόλεμο, και στη σκονισμένη σοφίτα ένα δαχτυλίδι από χαρταετό. Εγώ, κύριε, βρήκα ένα πουπλό κίτρινο μέσα στα σειρματοπλέγματα. Και εγώ ένα τετράφυλλο τριφύλι. Εγώ έψαξα τις δέψεις γιαγιάς μου και από τα βάθη της έβγαλα μια ξεχασμένη ιστορία. Εγώ ανακάλυψα μέσα στις κυτρινισμένες σελίδες ενός παλιού βιβλίου ένα γαλάζιο λουδάκι. Μη με λησμονεί. Εγώ σκαρφάλωσα τα κεραμίδια της σκεπής και βρήκα άνθρωπο στη σκόνη, λίγο άχυρα από χερφολιά και λίγους πόρους από σιτάρι. Με μεγάλο καρδιοχτύπη καθαίναμε στο σχολείο. Πάλι καλά που δεν μας έδωσε καμιά πυρπολία να μας κάνει έρευνα. Καλά λες. Φέρτε τώρα όλους τους θησαυρούς σας εδώ, γιατί είναι επικίνδυνο να καθυστερήσουν. Τι ωραία πράγματα είναι αυτά, για σε μια σαμπουνόφουσκες, κόκκινες κλωστές παραμυθιού, τούλα κουμπουνιέρες, αναλαμπές από ηλιακτίδες, λουλούδια πασχαλιάς. Πόσο καιρό έχουν αυτά τόσο ωραία πράγματα? Σύρμα, έρχονται φλουροί!
μαζί σαν Μαργαρίτα. Βλέπα τα πιο ωραία, τα πιο θαυμάσια όνειρα και τα ανιστορούσα το πρωί στο σχολείο και το σχολείο, τους χωρίς και τους παιδείς. Τα μάθατε! Τι! Μάθατε τι όνειρο είναι η Μαργαρίτα! Όχι, για λέγε! Ένα γαϊτανάκι! Σοβαρολογείς! Ξέρω, θα σου έλεγα, κι αν ήταν μόνο αυτό, είδε και ένα άλλο εκείνο να ισορροπήσει τη μητέρα Λουκούμη. Το άλλο τα μάθατε! Τι! Χτες βράδυ ο κύριος Ανάσης είδε στο όνειρό του πυροτεχνήματα. Μαύρη χρωματιστά! Χρωματιστά και πού να σας λέω για τη Μαργαρίτα! Τι είδε η Μαργαρίτα! Είδε το όνειρό της ότι προδευτέρεσε, έγινε πάλι κυρακές. Αυτό κι αν είναι, και μόνο που το σκέφτομαι μου έρχεται να φτερωγήσω σαν στροφοκάμιλο. Σαν χελιδόνι εννοείς! Αχ, ξέχασα πως υπάρχουν χελιδόνια. Καλημέρα σας, παιδιά! Καλημέρα σας! Είδαμε σήμερα το ίδιο όνειρο! Τι όνειρο, τι όνειρο! Είδαμε μια χώρα χωρίς φυλακές. Ήταν εγκυμνισμένες, ερείπια. Δεν είχε απομείνει πέτρα πάνω σε πέτρα. Σόπα, όπως τα λένε. Είδαμε ότι τα σειρματοπλέγματα παράθηκαν και στη θέση τους ρίξαν για σερμανιά και πασχαλιές. Είδαμε μια χώρα χωρίς αρπατήλαο! Δεν είναι δυνατό, δεν μπορεί, δεν γίνεται! Το είδαμε σου λέω, παιδί μου! Μια χώρα χωρίς αρπατήλαο, ε! Μια χώρα χωρίς αρπατήλαο! Μια χώρα χωρίς αρπατήλαο! Μια χώρα χωρίς αρπατήλαο! Μια χώρα με Κυριακές! Με λούνα πά! Με πασχαλιές! Χωρίς θυματοπλέγματα! Χωρίς προύς και φυλακές! Ζήλα! Στη μοίρα τους δεν υπάρχει πια φόβος στα ροχών, ούτε νυχτερινές περιπολίες.
Για να γιορτάσω αυτή την επέτειο, έχω καλέσει όλους τους φρουρούς και τους αυλικούς μου σε τραπέζι. Θα πάμε όλοι μαζί σπάνιους μεζέδες, ψητές καρδερίνιες, καναρίνια γεμιστά με κουκουνάρια, λεμούς κύκνος εις χάρα, γλώσσες αϊκονιών γεμιστά με σάλτσα από δάκρυα παιδιών, πατραφάκια γεμιστά με βατόμουρα και παγωτά από γάλα πουλιού και άλλα τέτοια εξωτικά. Έχω διατάξει τους φρουρούς μου να κουβαλήσουν από το κελάρι βαρέλια με μπύρα και κλειτά κρασιά. Αϊπομονώ, τα γιορτάσουμε. Πιστοί μαυλικοί και τρανοί μου φρουροί, είμαι απόλυτος ικανοποιημένος με την κατάσταση στην επικράτεια. Οι φόροι είναι αφόρτοι και κανείς δεν διαμαρτύρεται. Έχω πάρει 10 κιλά από τη χαρά μου και σήμερα θέλω να πάρω άλλα 10. Ομολογώ πως άμα δεν ήμουν τόσο ανέσιτος, τώρα δεν θα ήμουν τόσο συγκινημένος. Αύριο κιόλας θα βγάλω ένα καινούριο νόμο που θα ορίζει πως όλοι οι υπήκοοι μου θα κοιμούνται στα εργοστάσια και στα ορυχεία, για να μην χάνουμε χρόνο με το πηγενέλα. Και έτσι περιτεύουν και τα σπίτια τους. Τα σπίτια τους θα γκρεμίσουμε και στη θέση τους θα φυτέψουμε στα πρωτοπλέγματα. Και θα κάνουμε εξαγωγή σωματοπλεγμάτων σε όλο το κόσμο. Στην υγεία σας! Υγεία! Thank you.
ότι ήταν επιτυχημένο στο έργο τους, στην αποστολή τους και στη συμπεριφορά τους και ο τρόπος πραγματικά λες και ήταν κάτι άνερκο, ένας ξένος, θα λέγανε ποια είναι αυτά τα παιδιά. Αλλά επειδή είμαστε γνωστοί και δεν μας έρχεται τόσο. Ήταν όμως πολύ επιτυχημένο. Και εύχομαι πραγματικά ότι τι, η επιτυχία αυτή να έχουν και στα γράμματα. Η επιτυχία αυτή πραγματικά, άμα θα είναι και στα γράμματα σωστά, τότε θα είναι ανεβασμένη η πολιτεία. Χαίρομαι και σας συγχαίρω και χαίρομαι και εγώ γιατί βρισκόμαστε εδώ και βεβαίως θα δώσουμε και τη δόση, την πνευματική και την νομική αυτή ακόμα τόπος που για μένα είναι και σε θέατρα μεγάλα δεν έχω δει τέτοια κατάσταση. Χαίρομαι και σας χαιρετώ γιατί πρέπει να πάω στην Εκκλησία γλίγορα.